Πάρα πολύ ωραία. Από την δισκοτέκ Boom Boom, Θησίος και Ποσειδώνος, Καλυθέας Τζιτζικιάς. Σήμερα είναι το τελευταίο Σάββατο του Μαΐου. Θα είμαστε ανοιχτά όλο τον Ιούνιο, τα Σάββατα βέβαια. Και μπορεί και τον Ιούλιο. Έχουμε ένα γενέθλιο σήμερα εδώ. Άλλο ένα γενέθλιο εδώ πέρα. Και full air condition, μην το ξεχνάτε. Full air condition. Και σας περιμένουμε τα 4 τελευταία Σάββατα του Ιουνίου και όπως πάμε και τον Ιούλιο. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και επαναλαμβάνω, Θησίος και Ποσειδώνος, Καλυθέας Τζιτζικιές. Αυτά τα δύο είναι τα sub και σας περιμένω.